σημαίνει πως 2 ολόκληρες μέρες την χτυπούσαν την γριά. Ξανάφερε στο μυαλό του την εικόνα του Στέλιου έτσι όπως τον χτυπούσαν την προηγούμενη, ενώ κοίτοταν σφαδάζοντας το έδαφος, και αναλογίστηκε στη θέση του τραυματία στρατιώτη την ανήμπορη γριά. Πώς άντεξε, τι πέρασε, σίγουρα δεν θα επιζήσει αυτού του βασανιστηρίου, κυρία Φροσίνη, σκέφτηκε ο Κούλης. «Ξέρεις του Νικοτσάκαρη?» Τον ξανάφερε στην πραγματικότητα η φωνή του τουρκοκύπριου αξιωματικού, ο οποίος ήταν ήδη μέσα στο δωμάτιο και στεκόταν πάνω από την γριά. Βλέποντας την κατάσταση της γριάς και αναλογιζόμενος τι πέρασε για να είναι σε τέτοια κατάσταση, ο Κούλης ήταν βέβαιος πως η κυρία Εφροσίνη μίλησε. Όση κι αν ήταν η παλικαριά της, όσο κι αν το έλεγε η ψυχή της, όσο κι αν ήταν αποφασισμένη να προστατεύσει τους 12 στρατιώτες, όσο κι αν τους ένιωθε παιδιά της, δεν μπορεί να άντεξε όλη αυτή την κακοποίηση και να μην μίλησε. Σίγουρα θα είχε ήδη πει ποιοι ήταν οι φαντάροι, πόσοι ήταν, πώς βρέθηκαν μαζί της, ακόμη και τι όπλα κρατούσαν πάνω κάτω όταν τους πρωτοσυνάντησε. Στα μερικά δευτερόλεπτα που κύλησαν, ώσπου να περάσουν από το μυαλό του Κούλη όλοι αυτοί οι συλλογισμοί, ξαναήρθε με πιο επιτακτικό ύφος η ερώτηση του Τούρκου. «Ξέρεις τι?» «Ναι», απάντησε ο Κούλης αυτή τη φορά με χαμηλή φωνή μεν, αλλά ξεκάθαρα. «Μας έδινε ψωμί, Γε μου, ξέρεις με εμένα? Με έχεις ξαναδεί ποτέ μπροστά σου? Εγώ δεν σε ξέρω». Τον αντίκοψε η γριά προτού ολοκληρώσει τη φράση του. Έτσι όπως ήταν μισολιπόθυμη, μισοπεθαμένη στην ουσία, ξαπλωμένη, πεταμένη για την ακρίβεια, εκεί κατά γης η κυρία Εφροσίνη, η μεγάλη αυτή ηρωίδα, η κυρά με το κάπα κεφαλαίο, η κυρά της Λαπίθου, ανασήκωσε ελαφρά το μισοξεψυχισμένο κορμί της, μάζεψε όλο το σθένος της ψυχής της, το έκανε σωματική δύναμη, τόση ίσα που να μπορέσει να ξανασηκώσει το κεφάλι της προς τα πάνω και να μιλήσει. «Ξέρεις με εμένα, γέ μου?» Και ο Κούλης πάγωσε, κοκάλωσε. Ήταν σαν να άνοιξαν οι κρουνοί του ουρανού και να τον έρουσαν με παγωμένο νερό, τόσο που το αίμα του σαν να σταμάτησε να ρέει στις φλέβες. Κι ύστερα με μιας η καρδιά του άρχισε να χτυπά τόσο γρήγορα και δυνατά για να ξαναθέσει σε λειτουργία το σύστημα που έμοιαζε να νεκρώθηκε. Ο Κούλης έκανε λάθος. Η γριά δεν είχε μιλήσει. Αυτό το πολυβασανισμένο κορμί, το καταταλαιπωρημένο, το δαρμένο, το χτυπημένο ποιος ξέρει πόσο, άντεξε. Πόσο μεγάλη ήταν στα αλήθεια η ψυχή αυτής της γυναίκας για να αντέξει όλα αυτά που το πονεμένο κορμί της έδειχνε πως είχε περάσει και να μην μιλήσει. Όσο είναι εκεί νομιζόμενος ο Κούλης ότι είχε ομολογήσει κάτι για μας, τον ερώτησε ο Τούρκος ο ανακριτής αν γνώριζαν την κυρία Φροσίνη. Και ο Κούλης είπε ναι, την ξέρω. Και τότε η κυρία Φροσίνη, όπως ήταν ματωμένη και λιωμένη από τον τζιπ την οποία την είχαν κολοσσέρει στον δρόμο και από τα βασανιστήρια, γιατί ήταν και άσπρη η επιδερμίδα η γυναίκα, σήκωσε το κεφάλι της πάνω και του λέει «Γε μου, εμένα με ξέρεις, με έχεις ξαναδεί εμένα μπροστά σου?» Τότε κατάλαβε ο Κούλης ότι δεν είχε ομολογήσει. Μπαίνοντας στον αστυνομικό σταθμό, είδα την κυρία Εφροσίνη χαμέ στο έδαφος, γεμάτη αίματα, το κεφάλι της ήταν ολοκόκκινο από τα αίματα και ο Τούρκος, Τουρκοκύπρος πρέπει να ήταν, διότι μου μίλησε ελληνικά, μου λέει την γνωρίζεις αυτήν την γυναίκα? Εγώ μετά που είδα όλη αυτή την ταλαιπωρία σε αυτήν την γυναίκα, λέω πρέπει να είπεν ποιοι είμαστε. Και είπαν ναι, είναι η γυναίκα που μας βοηθούσε και μας έδινε τροφή και τα λοιπά. Και θυμάμαι το βλέμμα της, γυρίζει και μου λέει «Γε μου, με ξέρεις εμένα?» Αμέσως κατάλαβα ότι έκανα λάθος. Τότε η κυρία Φροσίνη, έξυπνη όπως ήταν και γνωρίζοντας και την τουρκική γλώσσα, γύρισε στον Τούρκο ανακριτή και του είπε «Καλά γε μου, και αν ήρθες και σου έδωσα φαΐν εσένα, ήταν βράδυ ή ημέρα που σου έδωσα το φαΐ?» Ρώτησε ξανά τον Κούλη. Και ο Κούλης, αντιλαμβανόμενος τι ήθελε να πει, της είπε όχι, ήταν βράδυ. Και γυρνάει στον Τούρκο τον ανακριτή η κυρία Φροσίνη και λέει «Καλά γε μου», λέει του, «αν έρχεσαι εσύ και ήταν βράδυ και μου ζητούσες φαγητόν, δεν θα σου έδινα φαγητό? Ξέρω εγώ ποιος ήταν το βράδυ που ήρθε, μου ζήτησε φαγητόν, του έδωσε. Μπορεί να ήταν Τούρκος, μπορεί να ήταν Έλληνας. Εγώ, λέει του, ήμουν μάμη τόσα χρόνια στην περιοχή εδώ
και εξεγέννησαν τις μισές τουρκάλες στην περιοχή εδώ. Του λίγε 10 ξέρεις τι, ναι ξέρω τι, του τι δεν ξέρεις, δηλαδή μας 50, να δω του τι ώρα είστε, έστε σου και λουκά σου πάει. Η του νύχτα ξανέρα λέω του, μεσάνυχτο, είχε φως, όχι δεν είχε φως. Έξερα εγώ αν ήσουν Τούρκος, ή αν ήσουν Χριστιανός, ή αν ήσουν Εκκλέζιος, λέω του, εγώ σε ξέρω. Αυτή ήταν η Ευφροσύνη Προεστού. Αυτή που, επαναλαμβάνω, κατά τα άλλα, ήταν μια απλή γριούλα, 72 ετών τότε, μικρή το δέμας, αδύναμη σωματικά. Η ιστορία μας παρουσιάζει όλα όσα έγιναν εκείνο το καλοκαίρι. Όλα όσα έζησαν η ίδια η Ευφροσύνη Προεστού, ένας έκαστος των στρατιωτών, τα βασανιστήρια όσων συνελήφθησαν, τη δραματική σκηνή μπροστά στο εκτελεστικό απόσπασμα, τις ώρες και μέρες της αγωνίας εκείνων που κατάφεραν να ξεφύγουν, να γλιτώσουν. Πόσα ανίποτα βασανιστήρια πέρασαν, πώς και πού κατέληξαν. Μίλησα και πριν για τις αφηγήσεις των στρατιωτών. Είδατε και ακούσατε για κάποια πολύ μικρά αποσπάσματα από εκείνα που καταγράφηκαν τηλεοπτικά. Κάποιες αφηγήσεις της ίδιας της Ευφροσύνης Προεστού, που είχα την τύχη και εγώ να ακούσω, μέσα από αποσπάσματα κάποιας παλιάς συνέντευξής της, από τις ελάχιστες. Δεν μίλουσε ποτέ για τον εαυτό της. Και υποπίεση και μόνο, η κυρία Ευφροσύνη έλεγε, εγώ ό,τι έκαμα, το έκαμα για να έχω έναν καλό απέναντι στο Θεό. Εγώ τούτο το έκαμα για να προσφέρω απέναντι του Θεού έναν καλό. Η απόψινή εκδήλωση, αλλά και το βιβλίο «Η κυρά της Λαπίθου» είναι απότιση φόρου τιμής στην Ευφροσύνη Προεστού, αλλά και τους 12 στρατιώτες, μερικοί από τους οποίους επίσης επέδειξαν σε πολλές περιπτώσεις μοναδική ηρωική συμπεριφορά και θάρρος, παρά το νεαρότατο της ηλικίας τους. Τους είδατε στα αποσπάσματα, κάποιους ενδεχομένως ήδη που είναι εδώ να μιλήσετε μαζί τους, και τον Πολύκαρπο που είναι συγχωριανός σας, τον γνωρίζετε προσωπικά. Όλα αυτά τα οποία όμως αφηγούμε και όλα αυτά τα οποία είδατε και θα διαβάσετε, δεν είναι βιώματα ανθρώπων της ηλικίας των 55 και των 60 που είναι σήμερα τα παιδιά. Μιλούμε για αμούστακα παιδιά των 18 και 19 χρόνων. Γι' αυτό και αποκτά ακόμη μεγαλύτερη σημασία όλο αυτό που έζησαν, όλο αυτό που βίωσαν. Και εν πάση περιπτώσει, για να ξαναγυρίσω, πέρασαν όλοι τους δραματικές ώρες, μέρες, εβδομάδες. Και ακόμη και σήμερα, 40 χρόνια μετά από τότε, κουβαλούν τους εφιάλτες εκείνου του καλοκαιριού στον ύπνο, αλλά περισσότερο στην ψυχή τους. Προσωπικά, ακούγοντας τις ιστορίες τους, ήταν σαν να βίωνα μαζί τους το δράμα που πέρασαν, αρχικά κρυβόμενοι, πρώτα στη σπηλιά και μετά στο χαμόσπιτο πίσω από το εγκαταλελειμμένα κτίρια εκεί στο σπίτι της κυρία Ευφροσύνης, και ύστερα όσα ανίποτα πέρασαν στα χέρια των βάρβαρων, βασανιστήρια και ταλαιπωρίες και εξευτελισμούς που δεν τα χωράει ανθρώπινος νους, και άντεξαν και επιβίωσαν και είναι σήμερα σχεδόν όλοι ανάμεσά μας, και νομίζω πως αυτό είναι θεία απόφαση. Ο ύψιστος τους βοήθησε να ζήσουν για να μπορέσουν να δώσουν και να διηγηθούν όλη αυτή την δραματική ιστορία που έζησαν, και βέβαια να σκιαγραφίσουν τον ηρωισμό, το μεγαλείο της ψυχής του θηλυκού Αθανάσιου Διάκου, της Ευφροσύνης Προεστού, ώστε να γίνει κατορθωτό να έχουμε σήμερα ιστορικά καταγεγραμμένη πια την κυρά της Λαπίθου. Και ακόμη το βιβλίο αυτό είναι μεταλαμπάδευση της αλήθειας στις επόμενες γενιές, διότι όσο απομακρυνόμαστε χρονικά από τα τραγικά εκείνα γεγονότα, όλο και περισσότερα ψέματα και πολύ χειρότερο μισές αλήθειες γράφονται και λέγονται. Ο George Orwell έλεγε πως σε καιρούς γενικευμένης παραπλάνησης το να λες την αλήθεια είναι πράξη επαναστατική. Εγώ σαφώς δεν επιδίωξα να κάνω επανάσταση. Ήθελα όμως να πω την αλήθεια. Να βάλω το δικό μου λιθαράκι στην προσπάθεια όσων έχουν ακόμη απομείνει να προσπαθούν να χτίσουν ανάχωμα
στις επικίνδυνες αυτές μισές αλήθειες. Σας ευχαριστώ για την προσοχή. Δίκην κατακλείδας, θέλω να σας διαβάσω την τελευταία σελίδα του βιβλίου. Οι 12 στρατιώτες της κυράς της Λαπίθου, ύστερα από 3 εβδομάδων κράτησης στα μπουντρούμια του Αττήλα και μετά από ανίποτα βασανιστήρια και κακοποιήσεις, ελευθερώθηκαν στις 25 Σεπτεμβρίου, ημέρα της Οσίας Ευφροσύνης. Συμβολικό, ίσως. Η ίδια η κυρία Ευφροσύνη έφυγε από τη ζωή το Πάσχα του 1993, λίγο πριν από τα μεσάνυχτα στις 17 Απριλίου, την ώρα που οι καλαντιστές στα χωριά τραγουδούν το «Καλό λόγο να ακούσετε και το Χριστός Ανέστη». Συμβολικό, σίγουρα. Ο προορισμός της κυρία Ευφροσύνης ήταν ήδη προδιαγεγραμμένος. Η θέση της εκ δεξιών του πατρός. Εις ένδειξη τιμής για την ανεκτήμητη προσφορά και τον απαράμιλο ηρωισμό της Ευφροσύνης Προεστού, της κυράς της Λαπίθου, τα 12 παιδιά της έστησαν στο χώρο μπροστά από το δόφραγμα του Λίδρα Πάλας, όσο πιο κοντά γίνεται στην κατεχόμενη γη που καρτερεί, μνημείο ευγνωμοσύνης, της δικής τους αλλά και του έθνους. Του έθνους που καταφέρνει να μένει ορθό μέσα στους αιώνες και τις χιλιετίες των επιβουλών, των άνισων αγώνων και της προδοσίας, χάρη στους Λεωνίδες και τις Σπαρτιάτισσες μάνες, τους Παπαφλέσες, τους Κολοκοτρώνιδες και τις Μπουμπουλίνες, τους Αυξεντίου και τους Μάτσιδες, της Ευφροσύνης. Θα ήταν παράληψη να μην καλέσω στο βήμα των συγχωριανών μας, των αγαπητών φίλων Πολύκαρπο Πέτρου, για 2 λόγια. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους για την τιμή που κάνουμε απόψε στη ΓΕΑ. Ό,τι μάθατε εσείς απόψε, όταν η Ερμιόνη, η γυναίκα του Νίκου του Παπαναστασίου, ένας από τα παιδιά που ήταν μαζί μας, εμπνεύστηκε έναν ποίημα. Και δανείζομαι το ποίημα για να σας το απαγγείλω. Μάνα και για τους 12, επικεφαλίδα. Αμέτρητοι είναι οι νεκροί, τα σπίτια όλα κλεισμένα, τα πτώματα είναι κατά γης από σφαίρες τρυπημένα. Πόλεμος, φρίκι, μακελιό και εμείς όλοι χαμένοι και μέσα στους λιμοναθούς είμαστε σκλαβωμένοι. Και έγινε θαύμα. Σίγουρα από σέναν Παναγία, γιατί μέσα σε μια σπηλιά βρήκαμε σωτηρία. Χωρίς φαΐ, χωρίς νερό, γεμάτοι νυχτερίδες, να φτάσουμε στη λευτεριά μηδαμινές ελπίδες. Και της Λαπίθου εσύ, Αγιά, άγγελος είχες γίνει. Το όνομα σου αθάνατον, ηρωίδα Ευφροσύνη. Μάνα και για τους 12, και ας μην ήταν δική σου. Μάνα που φρόντιζες εμάς, αψηφώντας τη ζωή σου. Αυτό ήταν. Ευχαριστώ. Ό,τι ακούσετε απόψε, που την αναφορά για την Ευφροσύνη, σας διαβεβαιώ ότι με κανέναν τρόπο δεν έχει υπερβολή. Και το ξύλο που έφαε και τα βάσανα που της έκαμα και ότι δεν μίλησε, δεν έχει τίποτε μα τίποτε υπερβολή. Εγώ που ήμουν μαζί της και ήξερα, δεν ήταν ούτε από τον Γιάννη ούτε από τον φίλο τον Χρήστον υπερβολή. Τα όσα ακούσετε είναι αυτά που έζησε. Μαζί μας πόψε, ακούσετε ότι υπάρχουν 3-4 παιδιά που ήταν μαζί μου
Ο ένας που σκοτώθηκε το 1982, ο Φιλίππου Αντώνης, δυστυχώς αφού έφυγε αντικαθιστά τον όψε ο αδερφός του Μάριο. Ο Μάριος είναι ο αδερφός του Αντώνη του Φιλίππου. Ο Κώστας ο Καστελανής, ο Κώστα σίγουρα κουμπάρε. Και ο Νίκος, αν είναι δυνατόν, ελάτε όλοι δαμέ για μια φωτογραφία. Θέλω να σας ευχαριστήσω συχνά, ρε παιδί. Όλους. Για την τιμή που έκαμε την υπόψη. Ακριβώς πίσω θα παραδοθεί εξίσωση για όλο τον κόσμο. Θα κλείσω με ένα τραγούδι από τον Χρήστο τον Σαζεή. Σας ευχαριστώ. Απόψε ένα κερί με μουσική λυπητερή κερίνια μου να έρθει το φως και να με βρει να ανοίξει μνήμη την πληγή κερίνια μου. Θα μπω με ένα παλιό βιολί μες στο σπιτιού μου την αυλή κερίνια μου, κερίνια μου, να σε πορέψω μια στροφή σαν άντρας που έχει τρελαθεί κερίνια μου, κερίνια μου. Ύστερα θα έρθει μια βροχή σαν ζυγαριά στην αντοχή κερίνια μου. Οι νότες τέρμα θα ανεβούν, με μαϊσταγόνες θα μας βρουν κερίνια μου. Θα μπω με ένα παλιό βιολί μες στο σπιτιού μου την αυλή κερίνια μου, κερίνια μου. Να σε χορέψω μια στροφή σαν άντρας που έχει τρελαθεί κερίνια μου, κερίνια μου. Ποιος μας πληγώνει, ποιος μας πονά, ποιος μαχαιρώνει, ποιος μας πληγώνει, ποιος μας πονά, ποιος μας ενώνει. Θα ανάψω απόψε ένα κερί με μουσική λυπητερή κερίνια μου. Να έρθει το φως και να με βρει, να ανοίξει μνήμη την
πως μας πονά.